δύσκολη υποχρέωση, οπότε πήγε λίγο πίσω η επίσκεψή μας εκεί και γι' αυτό καθυστέρησε λίγο και η συνέντευξη τύπου. Έχουμε τη χαρά, έτσι, ως Νέα Αριστερά Θεσσαλονίκης, να φιλοξενούμε στην πόλη μας, να έχουμε στην πόλη μας δύο πρωτοκλασσάτα στελέχη, τον γραμματέα του κόμματος, τον Γαβρίλη τον Σαγγελαρίδη, το μέλος του Πολιτικού Γραφείου και της Κεντρικής Επιτροπής, τον Πάνο τον Σκουρλέτη. Αφορμή της επίσκεψης των δύο είναι το ζήτημα του δημοψηφίσματος και αυτού καθ' αυτού του δημοψηφίσματος ως γεγονότος, αλλά και όσων έχουν συμβεί αυτές τις μέρες. Η Νέα Αριστερά, έτσι κι από την αρχή, έχει ταχθεί υπέρ του δημοψηφίσματος και τα στελέχη μας έχουν κάνει μεγάλους αγώνες για τη συλλογή και των υπογραφών. Οπότε, δεν ξέρω να πάμε κατευθείαν σε ερωτήσεις ή να κάνουμε μια πρώτη τοποθέτηση. Δύο-τρία λόγια. Ναι. Ο λόγος στον γραμματέα μας, τον Γαβρίλη τον Σαγγελαρίδη. Καλησπέρα σας και από μένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ και εμείς ζητούμε συγγνώμη για την καθυστέρηση. Ήταν μια σίγουρα έτσι, χρήσιμη και ενδιαφέρουσα συζήτηση που κάναμε με τον Δήμαρχο Θεσσαλονίκης και τον Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, όπου από τη δική μας την πλευρά ως Νέα Αριστερά είχαμε την ευκαιρία να εκθέσουμε τις απόψεις μας και σε σχέση με το σχέδιο για το Μητροπολιτικό Πάρκο, αλλά ταυτόχρονα και την κρυστάλλινη άποψή μας σχετικά με την ανάγκη διεξαγωγής του δημοψηφίσματος και προφανώς να ακούσουμε και από την πλευρά της Δημοτικής Αρχής τις απόψεις τους, τις ενστάσεις τους, αλλά και να κάνουμε και έναν γόνιμο διάλογο και προβληματισμό πάνω σε αυτά τα ζητήματα που αφορούν την πόλη. Από τη δική μας την πλευρά θέλουμε να είμαστε ξεκάθαροι. Ήμασταν από την αρχή ξεκάθαροι, θέλουμε να το επαναδιατυπώσουμε. Θεωρούμε το δημοψήφισμα ως μία εξαιρετικά σημαντική και κρίσιμη δημοκρατική στιγμή για την πόλη. Είναι μία δυνατότητα η οποία δίνεται μέσα από την ελληνική νομοθεσία, η οποία προσφέρει στην πραγματικότητα μία δημοκρατική υπηρεσία για την εμβάθυνση της πολιτικής, του πολιτικού διαλόγου, της πολιτικής συζήτησης, αλλά και αποτελεί και μια ασπίδα υπεράσπισης για την ίδια τη δημοκρατία. Από μόνο του, ως μια αυτοτελής πράξη, είναι κρίσιμο να το υπερασπιζόμαστε. Στην προκειμένη περίπτωση, ο αγώνας, η προσπάθεια, η πρωτοβουλία, η καμπάνια της Επιτροπής των Πολιτών για το δημοψήφισμα απέφερε πολύ συγκεκριμένους καρπούς, οι οποίοι και τυπικά στην πραγματικότητα επιβεβαιώνουν όλες τις προϋποθέσεις, τις τυπικές προϋποθέσεις για τη διεξαγωγή του δημοψηφίσματος. Από εκεί και πέρα, οποιασδήποτε πρακτικές, οποιασδήποτε υπεκφυγές στην πραγματικότητα για να αποφευχθεί το δημοψήφισμα αποτελούν στην ουσία απόρριψη της λαϊκής βούλησης, αποτελούν προσβολή της λαϊκής βούλησης και εμείς ως Νέα Αριστερά από τη δική μας την πλευρά θα δώσουμε αγώνα έτσι ώστε κάτι τέτοιο να μην συμβεί. Το ζήτημα της ποιότητας ζωής σε μία πόλη, σε ένα μεγάλο αστικό κέντρο, σε ένα από τα μεγαλύτερα αστικά κέντρα της χώρας μας, όπως είναι αυτό της Θεσσαλονίκης, είναι κρίσιμο και από την πολιτική του και για την πολιτική του σημασία. Το ζήτημα της κλιματικής κρίσης, το ζήτημα της τσιμεντοποίησης, το ζήτημα της απόλυτης εμπορευματοποίησης των αστικών κέντρων έχει στην πραγματικότητα δημιουργήσει αυτούς τους όρους υποβάθμισης της ζωής των πολιτών της Θεσσαλονίκης. Μπροστά της στη Θεσσαλονίκη έχει μια πάρα πολύ μεγάλη ευκαιρία που ανοίγεται. Αυτή την ευκαιρία την έχουν και οι πολίτες, την έχει και η Δημοτική Αρχή. Και πρέπει να μην την πετάξει στον κάλαθο των αχρήστων, πρέπει να την αξιοποιήσει. Έχει την ευκαιρία να αφήσει ένα αποτύπωμα σε αυτή την πόλη που θα αυξάνει το πράσινο, θα δημιουργείται ένα Μητροπολιτικό Πάρκο και θα δημιουργεί τους όρους και για μια ήπια ανάπτυξη στο κέντρο της πόλης, αλλά και ευρύτερα του πολεοδημικού συγκροτήματος της Θεσσαλονίκης. Από τη δική μας την πλευρά στηρίζουμε τον αγώνα της Επιτροπής, στηρίζουμε τον αγώνα των πολιτών για Μητροπολιτικό Πάρκο, για δημοκρατία και για αναβάθμιση της ποιότητας ζωής. Δύο λόγια συμπληρωματικά σε αυτά που είπε ο Γαβρίλη πριν. Εκείνο που τονίσαμε στον κύριο Δήμαρχο είναι ότι η τοπική αυτοδιοίκηση έχει χρέος
να ενθαρρύνει τη λαϊκή συμμετοχή. Και αν δεν το κάνει τώρα, που υπάρχει ένα θεσμικό πλαίσιο που για πρώτη φορά θα μπει σε εφαρμογή, ότι θα το κάνει για ένα τόσο και σχετικά με ένα τόσο κορυφαίο ζήτημα που αφορά τον σχεδιασμό της πόλης, μια τέτοιου εύρους σε μέγεθος παρέμβαση που ουσιαστικά βάζει το αποτύπωμά της για τις επόμενες δεκαετίες. Το είπαμε χαρακτηριστικά ότι εμείς θα θέλαμε να είμαστε στη θέση σου, διότι θα συνδέαμε το όνομά μας, την περίοδο της δημαρχίας μας, με μια τόσο εμβληματική παρέμβαση που αλλάζει την ποιότητα των πολιτών. Και δεν θα πρέπει να υποχωρήσει σε καμιά περίπτωση σε οποιαδήποτε πιέσεις, είτε κυβερνητικές, είτε πιέσεις οικονομικών συμφερόντων. Και αυτό μπορεί να γίνει με πολύ πιο αποτελεσματικό τρόπο όταν παρεμβαίνει ο λαϊκός παράγοντας. Άρα δεν θα πρέπει να σταθεί απέναντι, να σταθεί εμπόδιο στην λαϊκή βούληση, η οποία μάλιστα τώρα παίρνει και μια θεσμική έκφραση και μια εγκυρότητα. Κατά συνέπεια, θα πρέπει να βρεθεί μια λύση η οποία το κύριο χαρακτηριστικό της, όπως είπε και ο Γαβριήλ, πρέπει να είναι το Μητροπολιτικό Πάρκο. Ταυτόχρονα τα αναγκαία ιστορικά στοιχεία και ιστορικά τοπόσημα θα πρέπει να διατηρηθούν. Οι πιο βαριές λειτουργίες της έκθεσης να πάνε στον χώρο που προβλέπεται πιο μακριά από την πόλη. Νομίζω ότι αν υπάρχει βούληση, αυτά τα όσα προσχηματικά έχουν ακουστεί περί μη εγκυρότητας των υπογραφών μπορούν να πούνε στην άκρη. Εδώ έχουμε κάτι συγκλονιστικό και πρωτόγνωρο. Το 10% των δημοτών της πόλης θέλουν με μια συγκεκριμένη κατεύθυνση να τους δοθεί ο λόγος σε σχέση με τον σχεδιασμό για τις επόμενες γενιές. Πρέπει επιτέλους οι πόλεις να σχεδιάζονται όχι με έναν βραχυπρόθεσμο ορίζοντα, αλλά να σκεφτόμαστε πώς θα είναι αυτή η πόλη μετά από 10, 20, 30, 40, 50 χρόνια. Αυτό έχουμε μπροστά μας και αυτό θα πρέπει να συνειδητοποιήσουν όλοι, και οι πολίτες και ο Δήμαρχος. Και με αυτή την έννοια η Νέα Αριστερά συντάσσεται με τις πρωτοβουλίες του κινήματος και της Επιτροπής για την διεξαγωγή του δημοψηφίσματος. Ωραία, αφού έγινε μια πρώτη τοποθέτηση, δεν ξέρω αν ο γραμματέας μας θέλει να πει κάτι, ο Γιώργος Βασιλιάδης. Οπότε η Σταυρούλα Υπουλημένη. Είχατε με τον Δήμαρχο απάντηση σε όλα αυτά που είπατε. Πράγματι, ο Δήμαρχος επέμεινε στην άποψη την οποία έχει εκφράσει άλλωστε και δημόσια. Έτσι. Ήγηρε μια σειρά από ζητήματα τα οποία έχουν να κάνουν με το τυπικό σκέλος, με το ζήτημα ότι στην πραγματικότητα ότι η Δημοτική Αρχή ως Δημοτική Αρχή έχει άλλου τύπου ευθύνες απέναντι και στην κεντρική διοίκηση και απέναντι και στην διοικητική δικαιοσύνη και στο νομικό και σε τέτοιου τύπου ζητήματα που πρέπει να λάβει υπόψη, και επέμεινε σε μια σειρά από ζητήματα τα οποία μέχρι στιγμής έχει διατυπώσει και δημόσια. Δεν, ή τουλάχιστον επιφυλάχθηκε να δηλώσει κάτι συγκεκριμένο σχετικά με τη σημερινή πρωτοβουλία της Επιτροπής να δώσει στην πραγματικότητα και νέα στοιχεία τα οποία αποδεικνύουν ακόμα περισσότερο, ενισχύουν θα μπορούσαμε να πούμε την απόδειξη του τυπικού σκέλους. Εμείς του είπαμε ότι περιμένουμε και με βάση αυτά τα πρόσθετα στοιχεία τα οποία δόθηκαν να μην εμείνει σε αυτή την τυπική άποψη, η οποία στην πραγματικότητα πρέπει, στην πραγματικότητα αυτό που του είπαμε είναι ότι πρέπει να δείξει την πυγμή, και με βάση και τα νομοθετικά και με τα νομοθετικά εργαλεία τα οποία έχει, και να μην υποκύψει σε φοβίες, να το πω έτσι, οι οποίες προκύπτουν μέσα από μια τυπολατρεία της κεντρικής, φοβάται ότι θα προκύψουν μέσα από μια τυπολατρεία της κεντρικής διοίκησης. Εδώ έχουμε, όπως είπε και ο Πάνος ο Σκουρλέτης πριν, είναι μια μεγάλη δημοκρατική διαδικασία, πρωτόγνωρη θα μπορούσαμε να πούμε και για τα δεδομένα της χώρας μας. Είναι πολύ σημαντική αυτή η διαδικασία και εκεί είναι πραγματικά που χρειάζεται και η Δημοτική Αρχή να στηριχθεί σε αυτήν τη λαϊκή βούληση που υπάρχει
σήμερα εκφρασμένη από τους 23.000 και πλέον πολίτες και δημότες της Θεσσαλονίκης, για να μπορέσει να υπερβεί, θα μπορούσαμε να πούμε, και εμπόδια τα οποία θεωρητικά και δυνητικά θα μπορούσαν να τεθούν. Μέχρι στιγμής, άλλωστε, δεν υπάρχει και κάποιο τέτοιο εμπόδιο που έχει τεθεί από κάποιον άλλον, πέραν της Δημοτικής Αρχής. Απλώς συμπληρωματικά, ο κ. Δήμαρχος είπε ότι θα θέσει το ερώτημα αυτό πέρα από την νομική του υπηρεσία και προς το νομικό συμβούλιο. Το έχει θέσει κιόλας, μας είπε. Το έχει θέσει. Το έχει θέσει. Εκεί κάναμε ένα σχολιασμό και είπαμε τι σημαίνει αυτό. Υπάρχει κάποιος που αμφισβητεί ότι είναι ψεύτικες αυτές τις υπογραφές, ότι τις έβαλε κάποιος άλλος, είναι fake. Σε καμία περίπτωση. Ήταν ρητορικό το ερώτημα. Δεν υπήρξε κάποια ανταπάντηση συγκεκριμένη. Και εν πάση περιπτώσει, θέλω να σας πω μια δυνατότητα που δίνει αυτός ο νόμος, ότι ακόμα και αν τυπικά υπάρχει κάποιο ζήτημα που εμείς δεν το πιστεύουμε, άλλωστε πολιτικό είναι το ζήτημα της έκφρασης των πολιτών και της απέτησής τους για το δημοψήφισμα, υπάρχει δυνατότητα και το Δημοτικό Συμβούλιο από μόνο του να πάρει απόφαση για τη διενέργεια τοπικού δημοψηφίσματος. Άρα, θεωρώ ισχύει αυτό που λέει ο κ. Αθηνάς Δημόσιας 10 μέρες κοσκινήσει. Όποιος θέλει λοιπόν να ενθαρρύνει την λαϊκή έκφραση, την λαϊκή συμμετοχή σε μια συγκεκριμένη κατεύθυνση όπως διατυπώνεται από το κίνημα των πολιτών, δεν πρέπει να κρύβεται και να ανοίξει το δρόμο για να γίνει αυτό πραγματικότητα. Εμείς δεν υποκαθιστούμε σε καμιά περίπτωση την πρωτοβουλία. Εμείς συντασσόμαστε σε αυτό που θεωρούμε σωστό και γι' αυτό είμαστε εδώ, γι' αυτό ήρθαμε για να πιέσουμε πολιτικά από μεριάς μας. Νομίζω ότι οι ίδιοι οι πολίτες έχουν τον πρώτο λόγο και αυτή η υπόθεση πρέπει να στεφτεί με επιτυχία. Να πούμε ότι θα μεταβούν και ο Γαβρίλος Ακελαρίδης και ο Πάνος Σκουρλέτης μαζί με την αντιπροσωπεία της Νέας Αριστεράς και θα συναντήσει μέλη της Οργανωτικής Επιτροπής της Διεξαγωγής του Δημοψηφίσματος. Και κάπως έτσι σιγά σιγά θα ολοκληρωθεί η σημερινή παρουσία των δύο στελεχών μας στη Θεσσαλονίκη. Σας ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία. Καλή συνέχεια. Ερώτηση δεν απαντάμε. Μια υπόθεση